Μου πάμε στην Υπουργό Εργασίας. Καλό μεσημέρι, κυρία Μιλιανίδου. Καλό σας μεσημέρι. Από το Υπουργικό δεν προκύπτει κάτι από το Υπουργείο σας, σωστά? Από το Υπουργείο, όχι. Από το Υπουργείο. Πάμε εκτός έναν νομοσχέδιο το οποίο είναι για τις ληξιπρόθεσμες οφειλές των δικαιούχων του ελάχιστου εγγυημένου εισοδήματος, όπου με αυτόν τον νομοσχέδιο που θα καταθέσουμε στη Βουλή θα επεκταθεί η περίοδος για μία έγερση πολιτικής αγωγής για οποιασδήποτε οφειλές των Ταμείων Κοινωνικών Ασφαλίσεων μέχρι το 2022. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα υπολογιστεί ο κατώτατος μισθός. Με βάση ποιων δεδομένων θα προκύψει αυτός ο μισθός? Με βάση και την πρόταση οδηγίας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, αλλά και το πώς εφαρμόζεται γενικά ο κατώτατος μισθός, βρίσκουμε πρώτα το διάμεσο μισθό, όχι το μέσο, αλλά το διάμεσο μισθό, ο οποίος σημαίνει παίρνουμε τον πιο χαμηλό μισθό, τον πιο ψηλό μισθό και το μέσο ακριβώς είναι ο διάμεσος μισθός. Με βάση τι πόσος είναι? Αυτή τη στιγμή πρέπει να βγουν τα τελικά στοιχεία και από τη Στατιστική Υπηρεσία. Είναι γύρω στα 1.700, αλλά δεν έχουμε ακόμη τα τελικά στοιχεία. Άρα με τα τελικά στοιχεία, και αν κυμαίνεται κάπου εκεί 1.600-1.700, μετά τι θα γίνει? Όπως έχω πει, κύριε Κυριάκου, η πρόταση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής είναι ότι πρέπει να φτάσει στο στόχο του 60% του διάμεσου μισθού. Όμως αυτά είναι θέματα κοινωνικού διαλόγου, από πού θα αρχίσουμε. Σίγουρα η κατάληξη θα είναι το 60% του διάμεσου μισθού. Αυτά είναι και η πρόταση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, αλλά και ο τρόπος που εφαρμόζεται σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι μόνο. Τώρα στα 1.760 είναι γύρω στα 1.000 ευρώ. Δεν θέλω να προχωρήσω σε αριθμούς. Είμαστε στο μέσο κοινωνικού διαλόγου. Θα δούμε όλα τα δεδομένα, θα συζητήσουμε με τους κοινωνικούς εταίρους και θα καθοριστεί το ποσό. Οι απαιτήσεις των κοινωνικών εταίρων ποιες είναι, κυρία Μιλιανίδου? Φαντάζομαι σας έχουν πει ότι θεωρούν ότι αυτός ο μισθός πρέπει να είναι ο κατώτατος. Δεν έχουμε φτάσει στο σημείο να συζητούμε το ποσό του κατώτατου μισθού. Δεν έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Προς το παρόν έχουμε δώσει τη μελέτη η οποία έγινε από το Υπουργείο Εργασίας σε συνεργασία με το ILO και με 9 ευρωπαϊκές χώρες, έτσι ώστε να δούμε τους στρατηγικούς στόχους και την πολιτική που είναι το πιο σημαντικό, τις παραμέτρους που πρέπει να εφαρμόσουμε για την υιοθέτηση κατώτατου μισθού. Το σημαντικό είναι η φιλοσοφία η οποία διέπει την υιοθέτηση κατώτατου μισθού. Επίσης να πω, κύριε Κυριάκου, ότι είμαστε από τις μοναδικές χώρες οι οποίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης οι οποίοι δεν έχουμε υιοθετήσει εθνικό κατώτατο μισθό. Είναι πολύ σημαντικό να πω ότι χθες η εκπρόσωπος του Διεθνούς Γραφείου Εργασίας έχει αναφέρει ότι σε 187 μέλη του ILO, από τις 187 χώρες, οι 168 έχουν εθνικό κατώτατο μισθό. Δηλαδή πέραν του 90% των χωρών έχουν εθνικό κατώτατο μισθό. Η πολιτική απόφαση της κυβέρνησης είναι ότι θα υιοθετηθεί κατώτατος μισθός και έχουμε φτάσει σε συνθήκες πλήρους απασχόλησης, εφόσον η ανεργία αυτή τη στιγμή είναι στο 3,4%. Έχουμε το ιστορικά πιο χαμηλό ποσοστό ανεργίας που είχαμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και αυτό είναι καλό. Κύπρο. Αυτό που γράφτηκε σήμερα στον τύπο ότι θα είναι κάτω από τα 900 ευρώ... Νομίζω ότι έχουμε δείξει χθες ένα σενάριο από τα πολλά τα οποία έχουμε κάνει. Ναι. Ήταν ένα παράδειγμα το οποίο είχαμε αναφέρει χθες. Είναι πολλά τα σενάρια τα οποία έχουν γίνει και για πιο κάτω από 900 και για πιο πάνω από 900 και 1000. Έχουμε κάνει σενάρια. Χθες επιλέξαμε να δώσουμε ένα σενάριο από όλα αυτά τα σενάρια που έχουν γίνει για να δείξουμε τα ωφέλη που υπάρχουν έστω και στα 900 ευρώ της υιοθέτησης κατώτατου μισθού. Πρέπει να είναι ένας μισθός που να μπορεί να ζήσει αυτός που τον παίρνει, κυρία Μιλιανίδου.
Και το πιο σημαντικό είναι ότι πρέπει να είναι ένας μισθός ο οποίος να επωφεληθούν οι εργαζόμενοι οι οποίοι αυτή τη στιγμή είναι χαμηλά αμοιβόμενοι. Εκείνον το οποίο έχει μεγάλη σημασία και γιατί κύριε Κυριάκου είναι το 60% ο στόχος. Είναι το 60% γιατί από μελέτες που έχουν γίνει σε όλες τις χώρες, τα 2/3 των εργαζομένων, των χαμηλά αμοιβωμένων, βρίσκεται κάτω από το 60% του διάμεσου μισθού. Μπορείτε να αντιληφθείτε πόσο σοβαρό και πόσο θα ωφελέσει τους χαμηλά αμοιβόμενους, αδικαιολόγητα χαμηλούς μισθούς, τους εργαζομένους, οι οποίοι παίρνουν μισθούς οι οποίοι δεν είναι ούτε καν στο 60% ή το 55%, δεν έχει σημασία. Άρα όλο αυτό δηλαδή θα σπρώξει προς τα πάνω όλους τους μισθούς τους χαμηλούς, κυρία Μιλιανίδου. Σίγουρα, διότι ο εθνικός κατώτατος μισθός σημαίνει ότι κανείς δεν μπορεί να παίρνει κάτω από αυτόν τον μισθό. Μάλιστα. Λοιπόν, το κλειδώνει πότε, εντός Δεκεμβρίου πότε? Θα ολοκληρώσουμε τον κοινωνικό διάλογο, έχουμε βάλει χρονοδιάγραμμα μέχρι το τέλος του Δεκεμβρίου και με όλα τα δεδομένα, 22, αρχές 22, εμείς θα είμαστε έτοιμοι με την τελική μας